Γεια σου και καλώς όρισες σε ένα ακόμα βίντεο του CyberIntel. Σήμερα θα δούμε μαζί τη τεχνική Few Shot Prompting, μια τεχνική αλληλεπίδρασης με την τεχνητή νοημοσύνη, η οποία μας βοηθάει να πάρουμε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα από τα prompts που δίνουμε στα διάφορα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης. Θα το κάνουμε αυτό μέσω δύο παραδειγμάτων, οπότε πάμε να το δούμε. Το πρώτο παράδειγμα θα εξετάσουμε, θα ζητήσουμε από το AI να μας γυρίσει κάποια αποτελέσματα σχετικά με την ταινία Καποδίστριας σε μορφή emojis. Οπότε τι του λέμε ουσιαστικά? Του λέμε ότι πάρε δύο παραδείγματα από τις ταινίες Τιτανικός και Matrix και φέρε μου πίσω αυτού του τύπου τα emojis. Δηλαδή τι περιμένουμε ας πούμε για το Τιτανικό? Ένα πλοίο, τι πρωτότυπο, μία καρδιά, μιλάμε για μία ιστορία αγάπης προφανώς, και διάφορα, και μία ραγισμένη καρδιά επίσης. Λοιπόν, οπότε, στο Matrix τι περιμένουμε? Φυσικά περιμένουμε το γνωστό Happy, περιμένουμε τα γυαλιά του Νίο, περιμένουμε κυνηγητό, εκρήξεις και τα σχετικά. Λοιπόν, οπότε, τι του λέμε τώρα? Του λέμε πάρε αυτά τα παραδείγματα από εδώ, χρησιμοποίησε το συγκεκριμένο μοντέλο που είναι το GPT-4o mini της OpenAI και το οποίο είναι ένα σχετικά φθηνό μοντέλο στη χρήση του, φθηνό και αποδοτικό μοντέλο σε σχέση με αυτά που προσφέρει και με αυτά που χρεώνει σε επίπεδο token. Οπότε πάμε να το δούμε στην πράξη. Θα εξηγήσω στην περιγραφή του βίντεο σχετικά με τις βιβλιοθήκες. Οπότε, τι παίρνουμε εδώ πέρα? Παίρνουμε προφανώς την ελληνική σημαία. Βλέπουμε εδώ πέρα προφανώς κάτι σαν ένα πάπυρο, ας πούμε, υποθέτω αναφέρεται στο Σύνταγμα της Ελλάδος, στη σύγχρονη ιστορία της, στο πρώτο Σύνταγμα. Αναφέρεται, βλέπουμε σπαθί, βλέπουμε την Ακρόπολη, αν βλέπω σωστά το Περιστέρι της Ελευθερίας και τα σχετικά. Και φυσικά επίσης μια ραγισμένη καρδιά, γιατί spoiler alert, δεν πήγε και τόσο καλά, δεν τελείωσε και τόσο καλά λοιπόν η ιστορία. Λοιπόν, οπότε με τον τρόπο αυτό οδηγήσαμε στην ουσία, πήραμε από το χέρι το AI και του είπαμε να τι θέλουμε να μας κάνεις, ποια θέλουμε να είναι τα προσδοκόμενα αποτελέσματα, δώστα μας. Και στο δεύτερο παράδειγμα του ζητάμε ουσιαστικά να μας κάνει μια περίληψη των ταινιών αυτών. Οπότε το prompt που του δίνουμε είναι περιέγραψε την ταινία όπως ένας κριτικός κινηματογράφου. Ως το σημείο αυτό ουσιαστικά είναι σαν να μπαίναμε στην πλατφόρμα συγκεκριμένα, ας πούμε, του ChatGPT ή οποιοδήποτε άλλο τέλος πάντων μοντέλου τεχνητής νοημοσύνης, και απλά να του δίναμε ένα prompt. Εδώ η διαφορά είναι ότι δίνοντάς του δύο παραπάνω παραδείγματα, το βοηθάμε επίσης να μας δώσει μια απάντηση που να μοιάζει και πάλι με με το προσδοκόμενο για εμάς αποτέλεσμα. Οπότε του λέμε πώς θα σχολιάζαμε την ταινία Τιτανικός, ένα αξέχαστο δράμα που θα σου ραγίσει την καρδιά, μια ταινία που θα μείνει στην ιστορία για χρόνια. Matrix, μια ταινία state of the art, με ένα πραγματικό action style αριστούργημα που θα σημαδέψει την ιστορία του κινηματογράφου. Με την ίδια λογική, φέρε μου ένα review για την ταινία Καποδίστριας. Πάμε λοιπόν να το τρέξουμε. Και τι μας λέει λοιπόν? Μας λέει η ταινία Καποδίστριας είναι μια ταινία που εξερευνά την πολιτική και την ιστορική κληρονομιά του Ιωάννη Καποδίστρια, του πρώτου κυβερνήτη της ανεξάρτητης Ελλάδας και τα σχετικά. Βλέπουμε λοιπόν ότι ουσιαστικά με την τεχνική αυτή μπορούμε να οδηγήσουμε το AI εκεί που θέλουμε εμείς, και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία στο να πετυχαίνουμε όσο περισσότερο μπορούμε καλύτερα αποτελέσματα από την αλληλεπίδρασή μας με την τεχνητή νοημοσύνη. Όπως είπα και πριν, στην περιγραφή του βίντεο θα γράψω περισσότερο όσον αφορά αφενός το εργαλείο το περιβάλλον στο οποίο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, που είναι το Colab της Google,
και τι κάνουμε, τι εντολές δίνουμε για να καλέσουμε τις βιβλιοθήκες και τους μηχανισμούς διαχείρισης κλειδιών για τη σύνδεση των API. Σε ευχαριστώ για τον χρόνο σου, ελπίζω να το βρήκες χρήσιμο. Τα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Να είσαι καλά.